Ευχαριστούμε την κυρία Σκοτίδα για το πολύ σημαντικό μήνυμα. Και τώρα θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Παπακοσταντίνου, όπου θα μας δώσει δεδομένα σχετικά με το πώς μπορούμε να καταγράψουμε και να μετρήσουμε αυτό που είπε η κυρία Σκοτίδα, την επιρροή που έχει η διατροφή ή η έλλειψή της ή η έλλειψη θρεπτικών συστατικών αντικειμενικά στο ανθρώπινο σώμα. Ο κύριος Παπακοσταντίνου είναι διευθυντής ένας από τα σημαντικότερα κέντρα μέτρησης μεταβολικών νοσημάτων και μεταβολητών στην Ευρώπη. Έχει έγκριση τη Neolab ΑΕ, έχει έγκριση από το CDC, από το Κέντρο Νοσημάτων των ΗΠΑ και θα μας πει παραπάνω στην παρουσίαση του. Καλή σας μέρα και από μένα. Εγώ να συστηθώ από την άποψη της δουλειάς. Είμαι βιοχημικός, επομένως ελπίζω να μην σας πολυζαλίσω με τα εργαστηριακά κομμάτια και με το θέμα της προσέγγισης που ο καθένας έχει σαν πιο σημαντικό στη δουλειά του. Το αντικείμενο της δικής μου της συζήτησης που θα κάνουμε μαζί είναι μια γενική εικόνα της μεταβολομικής, μια προσέγγιση των εργαστηριακών δυνατοτήτων στη διερεύνηση των διαφόρων μεταβολικών μονοπατιών και να δούμε κάποια στοιχεία που αργότερα θα αναλυθούν, φαντάζομαι, πολύ περισσότερο, τη συσχέτιση ανάμεσα σε αυτό που μετράμε σε ένα βιολογικό υγρό και σε κλινικές οντότητες, κλινικές διατροφικές οντότητες που υπάρχουν. Στο πρώτο αυτό slides βλέπουμε μια εικόνα που είναι λίγο εντυπωσιακή, αλλά είναι και αντικειμενική και αναπαριστά από αυτό που συμβαίνει σήμερα. Ο αριθμός των δημοσιεύσεων διεθνώς την τελευταία δεκαετία σε σχέση με την μεταβολομική την καθιστά τις πιο ανερχόμενες από άποψη σε επίπεδο και έρευνας και εφαρμογών πτυχές της ιατρικής έρευνας. Ξεκίνησαν με 100-200 άρθρα τη δεκαετία το 2000 και σήμερα έχουν φτάσει στα 10.000 που δημοσιεύονται και που βρίσκει κανείς τη Medline αν ψάξει σε όλους τους τομείς της ιατρικής στο κομμάτι της μεταβολομικής προσέγγισης. Μεταβολομική, ας το πούμε έτσι σαν ορισμό, είναι η μελέτη του συνόλου των μορίων, τα οποία έχουν μικρό μοριακό βάρος, δηλαδή είναι τα μικρά μόρια που υπάρχουν στο κύτταρο, σε αντίθεση βέβαια με το DNA, με το RNA και μια σειρά άλλα μεγάλα μακρομόρια. Η μεταβολομική λοιπόν έχει την δυνατότητα να αποτυπώσει το αποτέλεσμα του συνόλου των διεργασιών από το επίπεδο το γονιδιακό μέχρι την αλληλεπίδραση με το περιβάλλον, και εννοώντας μικροπεριβάλλον, περιβάλλον εννοούμε το διατροφικό περιβάλλον και την επίδραση των εξωγενών παραγόντων, μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή στην ζωή του κυττάρου, και από αυτή την άποψη είναι και μια ακριβής αποτύπωση της βιολογικής κατάστασης ενός οργανισμού. Με τον τρόπο αυτό έχουμε την δυνατότητα να συγκρίνουμε προφίλ ομάδες μεταβολητών, θα το πούμε και λίγο αναλυτικότερα παραπέρα, για παράδειγμα ανάμεσα σε υγιείς πληθυσμούς και ασθενείς πληθυσμούς, να συγκρίνουμε πληθυσμούς οι οποίοι βρίσκονται υποθεραπεία για ένα συγκεκριμένο νόσημα σε αντίθεση με άλλους που είναι εκτός από θεραπευτικής αγωγής, έχοντας ένα σύνολο μεταβολητών οι οποίοι μπορούν να εκφράσουν αυτή ακριβώς τη διαφορά. Το σύνολο λοιπόν των μεταβολητών οι οποίοι υπάρχουν σε ένα ζωντανό οργανισμό και σε έναν κύτταρο, το θεωρούμε σαν είναι το μεταβολιδίωμα. Και η μεταβολομική είναι η μελέτη του μεταβολιδιώματος σε εργαστηριακό και κυρίως στην επίδρασή του στο κλινικό επίπεδο. Τώρα, από το γονίδιο, το οποίο έχει και το γνωστό σε όλους μας DNA, μέχρι την μεταγραφή του σε RNA, τη μετατροπή του σε πρωτεΐνες, τη δημιουργία μεταλλαγμένων, ας το πούμε έτσι, πρωτεϊνών και με την επίδραση των ενζύμων, την δημιουργία των τελικών μεταβολητών, οι οποίοι παίζουν ρόλο στις όλες τις χημικές διαδικασίες του κυττάρου, υπάρχουν μια σειρά από διεργασίες, οι οποίες σε τελευταία ανάλυση μέσω των μεταβολητών, μέσω δηλαδή της μελέτης αυτών των πραγμάτων, αλληλεπιδρώνοντας με αυτό που λέμε περιβάλλον του κυττάρου, έτσι, που είναι είτε ενδογενές είτε εξωγενές, δημιουργούν αυτό που λέμε αποτύπωμα της βιολογικής κατάστασης ενός οργανισμού.
σε αντίθεση με όλους τους άλλους μεταβολίτες που βλέπετε, τα μεγάλα μόρια που είναι της τάξης των εκατομμυρίων, οι γνωστοί μέχρι σήμερα μεταβολίτες, αυτοί που έχουν ανιχνευτεί, και λέω οι γνωστοί μέχρι σήμερα, είναι γύρω στις 3.000. Ένας αριθμός σχετικά μικρός σε σχέση με τον αριθμό των πρωτεϊνών, σε σχέση με τον αριθμό των RNA που κυκλοφορούν στο κύτταρο κτλ. Αυτό είναι για δύο λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι βεβαίως είναι μικρότεροι αντικειμενικά σε σχέση με αυτό που υπάρχει σαν αρχικές πρόδρομες ουσίες. Και ο δεύτερος είναι γιατί συναρτάται το πόσους μεταβολίτες βλέπουμε από την πρόοδο των τεχνικών τις οποίες έχουμε για να τους ανιχνεύουμε. Βεβαίως, ξέρουμε τους πιο συχνούς και σε μεγαλύτερη συγκέντρωση μεταβολίτες. Υπάρχουν όμως και σε πολύ χαμηλές συγκεντρώσεις που ακόμα οι τεχνικές δεν έχουν κατορθώσει να τις ανιχνεύσουν. Πάντως, παρόλα αυτά, σήμερα στο μεταβολιδίωμα έχουμε μια εικόνα 3.000 μορίων, μικρού μοριακού βάρους, τα οποία παίζουν αυτόν τον ρόλο. Η μεταβολομική μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για την παρακολούθηση της φαρμακευτικής αγωγής, γιατί ακριβώς όπως είπαμε αποτυπώνει μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή το σύνολο των τελικών διεργασιών, των βιοχημικών διεργασιών που συμβαίνουν σε ένα κύτταρο και βεβαίως μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στην πορεία ενός ασθενούς, όπου μπορεί να καταγραφεί η μεταστροφή μιας κλινικής κατάστασης στην πορεία προς την υγιή, ας το πούμε έτσι, κατάσταση ενός κυττάρου, όπου βεβαίως μεταστρέφονται οι δείκτες οι οποίοι δείχνουν την παθολογία ενός κυτταρικού οργανισμού. Τώρα, στο επίπεδο της ανάλυσης, στο επίπεδο δηλαδή των τρόπων με τους οποίους κοιτάει κανείς τις βιοχημικές διεργασίες σε ένα κύτταρο, υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Η μία περίπτωση είναι η στοχευμένη ανάλυση, όπου κανείς κοιτάζει μεγάλες ομάδες μορίων με συγκεκριμένο στόχο. Θέλω για παράδειγμα να δω τα αμινοξέα, θέλω να δω τα λιπαρά οξέα, θέλω να δω συγκεκριμένα πράγματα. Ρωτάει λοιπόν τα μηχανήματα, θέλω να μου βρεις αυτές τις ουσίες και σε ποιες ποσότητες υπάρχουν. Γίνεται λοιπόν η ποσοτικοποίηση με αρκετά πολύπλοκες εργαστηριακά τεχνικές συγκεκριμένων μεταβολιτών, όπου ας το πούμε έτσι, δεν μας ενδιαφέρει τι άλλο συνυπάρχει σε σε ένα κύτταρο. Αυτή είναι και η πιο εφαρμόσιμη τεχνική στο επίπεδο της ιατρικής, διότι ένα κομμάτι είναι η έρευνα, ένα κομμάτι όμως πιο σημαντικό ίσως, σε τελευταία ανάλυση, είναι οι πρακτικές εφαρμογές. Όταν λοιπόν μιλάμε για την ιατρική προσπάθεια αντιμετώπισης ενός περιστατικού, εκείνο που έχει σημασία είναι να ποσοτικοποιούμε διαφορές. Και αυτή είναι η στοχευμένη ανάλυση, κάνοντας ανάλυση συγκεκριμένων μορίων. Υπάρχει και μια δεύτερη, η οποία είναι πιο αρχική, πιο ερευνητική, ας το πούμε έτσι, και πιο αφετηριακή, αλλά είναι η μη στοχευμένη ανάλυση. Σε αυτή την περίπτωση ρωτάμε, ας πούμε, το ερώτημα είναι να βρούμε για μια κατηγορία νοσημάτων ή για ένα νόσημα συγκεκριμένο, τι ουσίες μπορούμε να ανιχνεύσουμε, πρώτον. Δεύτερον, αν μπορούμε να τις ταυτοποιήσουμε και αυτές οι ουσίες αν διαφοροποιούνται σε μια παθολογία, σε μια κατάσταση παθολογική, σε σχέση με έναν υγιή πληθυσμό. Στη δεύτερη αυτή περίπτωση δεν έχουμε απριόρι διερεύνηση συγκεκριμένων ουσιών. Ό,τι βρούμε το συγκρίνουμε με ό,τι είναι παθολογικό. Αυτή είναι μια πιο σύνθετη ανάλυση. Για να καταλήξει σε κλινική πράξη πρέπει κανείς να βγάλει στατιστικά συμπεράσματα, έτσι. Αλλά είναι μια απαραίτητη προϋπόθεση πολλές φορές για να διαχωρίσει κανείς παθολογικές καταστάσεις όταν ψάχνει να συσχετίσει μεταβολίτες με ένα συγκεκριμένο νόσημα ή με σειρά νοσημάτων, ομοειδών. Τώρα, για να ρωτήσει κανείς, ή μάλλον για να αποκτήσει μια εικόνα της βιοχημίας ενός κυττάρου, είναι υποχρεωμένος, σε αντίθεση με ό,τι είναι το κλασικό εργαστηριακό κομμάτι, όπου μετράει κανείς ζάχαρο, μετράει κανείς ασβέστιο, φωσφόρο, 5 συγκεκριμένα πράγματα, είναι υποχρεωμένος να ανιχνεύει ταυτόχρονα, την ίδια στιγμή, πολλές ομάδες μικρών μορίων. Αυτό σημαίνει ότι χρειάζονται τεχνικές οι οποίες να μπορούν με ένα μικρό δείγμα, ευαίσθητα και ποσοτικοποιημένα, να ανιχνεύουν μια σειρά μεταβολιτών. Υπάρχουν λοιπόν τέτοιες τεχνικές οι οποίες έχουν από τη δεκαετία του 60 και μετά αναπτυχθεί και θα δούμε μετά με αφορμή ποιο στον τομέα της ιατρικής τομέα σχετικό με τη μεταβολομική αναπτύχθηκαν.
οι οποίες έχουν τη δυνατότητα με μια ταυτόχρονη, ας το πούμε έτσι, εξέταση να βλέπουν πάρα πολλές ομάδες μεταβολητών. Έτσι, για την καταγραφή υπάρχουν δύο βασικές τεχνικές που σχετίζονται με την ανάλυση, με το σπάσιμο των μορίων και με την ανίχνευση με πολύ ειδικό τρόπο για το τι ακριβώς μόρια μιλάμε. Αυτές είναι οι τεχνικές της φασματομετρίας μάζας, οι οποίες συνδέονται είτε με κάποιο τρόπο διαχωρίζει κανείς τα μόρια. Έτσι, σε ένα βιολογικό ύγρο έχουμε χιλιάδες μόρια. Πρέπει με κάποιο τρόπο να τα ξεχωρίσει κανείς και με κάποιο τρόπο να τα ανιχνεύσει. Η τεχνική με την οποία τα ανιχνεύει είναι η φασματομετρία μάζας και οι τεχνικές με τις οποίες τα διαχωρίζει για να μπορεί να τα δει είναι η αέρια ή η υγρή χρωματογραφία. Δεν σας ζαλίσω άλλο με αυτό. Υπάρχει επίσης και μια τρίτη τεχνική με την οποία μπορεί να δει κανείς τυπικά τα πάντα. Είναι η φασματοσκοπία πυρηνικού μαγνητικού συντονισμού, η οποία όμως έχει ένα μικρό αρνητικό, το ότι δεν είναι τόσο ευαίσθητη όπως οι άλλες τεχνικές. Απλώς για την οπτική ιστορία της υπόθεσης, αυτό είναι ένα χρωματογράφημα και φάσμα ταυτόχρονα που δείχνει την κατάσταση των οργανικών οξέων σε έναν οργανισμό μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Έχουμε λοιπόν ένα δείγμα ούρων, ένα απλό δείγμα ούρων, στο οποίο αποτυπώνονται στην ουσία όλες οι βασικές ουσίες που σχετίζονται με τον διάμεσο μεταβολισμό. Είναι λοιπόν μια δυνατότητα που δίνει η τεχνική, η οποία μπορεί να δώσει πολύ χρήσιμες πληροφορίες στον κλινικό διατροφολόγο ή γιατρό για το ποια ακριβώς είναι η κατάσταση του οργανισμού. Η πολυπλοκότητα έγινε στο ότι είναι πολλές ουσίες, ενδεικτικά αναφέρονται μερικές με το όνομά τους εκεί, έτσι, που πρέπει κανείς και να τις διαχωρίσει και ταυτόχρονα να τις ταυτοποιήσει και να πει ότι αυτό είναι αυτό. Το προηγούμενο slide παρουσίαζε τα οργανικά οξέα στα ουρά, δηλαδή μια από τις βασικές εξετάσεις που κάνουμε στον χώρο της μεταβολομικής. Η επόμενη επίσης έχει μεγάλη κλινική σημασία και αναφέρεται στον προσδιορισμό των λιπαρών οξέων στο πλάσμα, στο αίμα, στο ολικό αίμα. Πάλι και αυτή είναι με GCMS, με αέρια χρωματογραφία και φασματομετρία μάζας, όπου βεβαίως εδώ ήδη η εικόνα είναι πολύ λιγότερο πολύπλοκη από ό,τι είναι η ανάλυση των οργανικών οξέων στα ούρα, που είναι πάρα πολλά, όπου εδώ όμως ταυτόχρονα έχουμε τη δυνατότητα να δούμε σε αντικειμενική βάση ποια είναι τα λιπαρά οξέα που υπάρχουν στον οργανισμό μας κάποια δεδομένη χρονική στιγμή. Η ουσία τώρα της υπόθεσης, και αυτό για τη συζήτηση και όχι για να σας τα ανακοινώσω, είναι γνωστά. Σε ένα μεταβολικό μονοπάτι, για να λειτουργήσει, χρειάζονται δύο πράγματα στην ουσία τους. Τα ένζημα, τα οποία κάνουν την μετατροπή μιας α χημικής ουσίας σε μια β, και ταυτόχρονα τα συνένζημα, όπως λέμε στον χώρο της βιοχημίας, τα οποία είναι συνήθως και επιμέρους είναι πρώτον βιταμίνες και δεύτερον ιχνοστοιχεία. Τα ιχνοστοιχεία παίζουν ένα ρόλο βοηθού στο κομμάτι των συνενζήμων. Άρα λοιπόν δύο πράγματα που πρέπει να κρατήσουμε, γιατί είναι και η καρδιά της όλης προσέγγισης. Το ένα είναι τα ένζημα που χρειάζονται για τη μετατροπή μιας α ουσίας σε μια άλλη, και το δεύτερο είναι οι βιταμίνες σε συνδυασμό με ιχνοστοιχεία. Αυτό για μια ομαλή λειτουργία του μεταβολικού μονοπατιού. Τώρα, στην περίπτωση μιας δυσλειτουργίας, υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Η μία περίπτωση είναι να μην λειτουργεί γενετικά καθορισμένο από τη γέννηση, με μεταλλάξεις, de novo είτε γνωστές από πριν, ένα συγκεκριμένο ένζυμο. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε σχεδόν πλήρη αδυναμία μετατροπής μιας ουσίας από την α σε μια ουσία β, είτε να μην υπάρχουν τελείως, πάλι για λόγους γενετικά καθορισμένους, τα αντίστοιχα συνένζημα. Αυτή η περίπτωση είναι η καρδιά των μεταβολικών νοσημάτων που λέμε, που είναι λίγο διαφορετικά από τα διατροφικά ελλείμματα. Αυτή ιστορικά αποτέλεσε και την πρώτη ματιά που έριξε ο γιατρός σε νοσήματα που σχετίζονται με τον μεταβολισμό. Γιατί ακριβώς επειδή υπάρχει πλήρης γενετικά καθορισμένη έλλειψη, οι αυξομοιώσεις των συγκεντρώσεων των μεταβολιτών που υπάρχουν είναι τεράστιες. Και θα πούμε και μερικά αριθμητικά δεδομένα, έτσι. Μια μεθυλμαλωνική οξέωση, ας πούμε, που είναι μια γενετική αυτή, δίνει μεθυλμαλωνικό οξύ της τάξης των 10.000, τάξη μεγέθους να σας δώσω, 10.000 μικρομόλ στο λίτρο. Μια αντίστοιχη διατροφική έλλειψη, που σημαίνει ότι το ένζυμο λειτουργεί, είναι η δεύτερη περίπτωση.
Μια αντίστοιχη λοιπόν διατροφική έλλειψη που σημαίνει ότι το ένζυμο λειτουργεί, αλλά οι συγκεντρώσεις των βιταμινών δεν είναι αρκετές, μπορεί από το φυσιολογικό 20-10 να δώσει 15-20, ο γιατρός θα έχει δει και κλινικά τέτοια πράγματα. Αυτή λοιπόν είναι μια πολύ πιο λεπτή διαφοροποίηση σε σχέση με τα μεταβολικά νοσήματα, την οποία σε πρώτη φάση δεν την αξιολογούσε κανένας. Εκείνο που αξιολογόταν ήταν τα μεταβολικά νοσήματα. Τώρα όμως και με εργαστηριακές και κυρίως με τη νέα οπτική στον χώρο της ιατρικής, καταλαβαίνει κανείς ότι πρόκειται για πραγματικές διαφορές. Άρα λοιπόν το δεύτερο κομμάτι είναι εκείνο που μας απασχολεί σήμερα, γιατί το πρώτο έχει υποθεί τα τελευταία προηγούμενα 40 χρόνια. Η πορεία δεν θα σας την πω εγώ, απλώς είναι για τη συζήτηση, ανάμεσα από την τροφή μέχρι την χρήση της τροφής, περιλαμβάνει ένα στάδιο αφομοίωσης των ουσιών, των βασικών ουσιών, δηλαδή πρωτεϊνών, υδατανθράκων, λοιπόν. Ένα δεύτερο στάδιο που είναι πολύ σημαντικό για την συζήτηση την οποία κάνουμε εμείς σήμερα, που είναι ο διάμεσος μεταβολισμός. Αυτά τα μεγάλα μόρια διασπώνται και υπησέρχονται σε μια σειρά βιοχημικά μονοπάτια. Ένα πολύ σημαντικό είναι ο κύκλος του Krebs για την παραγωγή της ενέργειας. Και το τρίτο είναι, αφού υποστούν μια περαιτέρω επεξεργασία, να χρησιμοποιηθούν είτε με άμεσους είτε με έμεσους τρόπους για την παραγωγή της ενέργειας ή για τη μετατροπή του σε άλλα δομικά χαρακτηριστικά. Τα μικρά αυτά μόρια χρησιμοποιούνται για δύο λόγους. Για την παραγωγή ενέργειας και ο δεύτερος είναι για τη μετατροπή του σε άλλα δομικά χαρακτηριστικά απαραίτητα για τον οργανισμό. Τώρα, γιατί οι τροφές και οι μεταβολίτες, ειδικά τις οποίους προσλαμβάνουν τη διατροφή, παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στον ίδιο τον μεταβολισμό του κυτάρου, τελικά. Καταρχήν, σε εμπειρική βάση, επιδημιολογικές μελέτες έδειξαν ότι το είδος της διατροφής, όπως είπε προηγουμένως και η κυρία Σκοτήλα, όχι μόνο στον καρκίνο, αλλά και σε μια σειρά άλλα νοσήματα, φαίνεται ότι έχει θετικά αποτελέσματα είτε στην πρόληψη, είτε περαιτέρω στην πορεία αντιμετώπισης της νόσου. Καρδιακά νοσήματα, νευρολογικά, για παράδειγμα, Alzheimer, αυτοάνωσα, διαβήτης κτλ. Αυτό έδειξε εκ των πραγμάτων ότι η επίδραση της διατροφής προφανώς έχει να κάνει με τον ίδιο το μεταβολισμό του ίδιου του κυτάρου. Τώρα, οι ουσίες που προσλαμβάνει ο οργανισμός αλληλεπιδρούν με τα γονίδια, με τις πρωτεΐνες και επομένως και με τα ένζημα, τα ένζημα είναι πρωτεΐνες, και το κυταρικό μικροπεριβάλλον με τρεις κυρίως μηχανισμούς. Πάμε δηλαδή να εξηγήσουμε το γιατί αυτή η επίδραση της διατροφής πάνω στο μεταβολισμό. Πρώτα απ' όλα, τα μικρά αυτά μόρια αποτελούν συστατικά των μεγάλων μακρομορίων που είναι απαραίτητα για τη λειτουργία του οργανισμού. DNA, πρωτεΐνες, ζάχαρη. Το τι ποσότητα προσλαμβάνει και έχει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσει ο οργανισμός, καθορίζει ανάμεσα στα άλλα και την ίδια του την δομή. Δηλαδή, για παράδειγμα, το είδος των λιπιδίων τα οποία υπάρχουν σε έναν οργανισμό και επομένως προσλαμβάνουν τον οργανισμό, τελικά καθορίζει, και αυτό είναι εντυπωσιακό, ακόμα και την δομή των κυταρικών μεμβρανών. Είναι άλλες οι δομές και η πλαστικότητα και επομένως και η δυνατότητα μεταφοράς μηνυμάτων ενός κυτάρου το οποίο είναι πλούσιο σε ω3 και άλλες ενός κυτάρου το οποίο είναι πλούσιο σε ω6. Πρώτη λοιπόν διαπίστωση ότι ο τρόπος με τον οποίο ελεπιδρούν οι μεταβολίτες αυτή η διατροφικής προέλευσης με το κύτταρο είναι ότι σαν δομικά χαρακτηριστικά έχουν αυτόν τον συγκεκριμένο ρόλο. Το δεύτερο είναι ότι οι μεταβολίτες αυτοί παίζουν, όπως είδαμε και στο προηγούμενο σχήμα, ένα κεντρικό ρόλο στην παραγωγή ενέργειας. Είτε σαν άμεση πρόδρομες ουσίες για την πηγή ενέργειας, είτε σαν ρυθμιστικοί παράγοντες των μεταβολικών οδών. Άρα λοιπόν παίζουν ρόλο στο ίδιο το ενεργειακό περιεχόμενο του κυτάρου. Και το τρίτο, ο τρίτος παράγοντας που παίζει μεγάλη σημασία είναι ότι χρησιμοποιούνται σαν αγγελιοφόροι. Δηλαδή έχουν την δυνατότητα να τροποποιούν, καταρχήν να δίνουν σινιάλα από κύτταρο σε κύτταρο και δεύτερον να τροποποιούν χημικά μακρομόρια. Πρωτεΐνες, ιστόνες κτλ. Οι οποία είναι ουσίες που παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στον συνολικό μεταβολισμό. Χωρίς αυτά να αποτελούν τα μοναδικά, θα πούμε δύο λόγια μόνο για δύο βασικές αναλύσεις που σχετίζονται με τη μεταβολομική προσέγγιση στην ιατρική πράξη. Η μία είναι η μέτρηση των οργανικών οξέων. Τα οργανικά οξέα είναι ουσίες που υπάρχουν στον οργανισμό και που είναι
διάμεση μεταβολίτες στη μετατροπή λιπαρών οξέων πρωτεϊνών υδατανθράκων στην πορεία τους, στην καταβολική πορεία τους για την παραγωγή ενέργειας. Άρα λοιπόν απεικονίζουν κατά έναν αντικειμενικό τρόπο το τι συμβαίνει σε ένα κύτταρο μια δεδομένη στιγμή στην προσπάθειά του να παράγει ενέργεια και δομικά χαρακτηριστικά. Συνεπώς, η μέτρηση των οργανικών οξέων στα ούρα μπορεί να μας δώσει πληροφορίες για μια σειρά ασθένειες που αντανακλούν ακριβώς αυτές τις διατροφικές ελλείψεις σε ενεργειακό είτε σε δομικό επίπεδο. Στην επάρκεια των συστατικών των θρεπτικών, μικροθρεπτικών ή μακροθρεπτικών, στο τοξικό φορτίο, την νευροενδοκρινική λειτουργία. Επιδρούν επίσης στη βακτηριακή χλωρίδα, που είναι γνωστό ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και στην ενδοκυταρική λειτουργία και της αντιοξυδητικής κατάστασης. Μία δεύτερη μαζική μέτρηση και χρήσιμη για τον διατροφολόγο ή τον γιατρό είναι η μέτρηση των ελεύθερων λιπαρών οξέων στο αίμα, τα οποία σχετίζονται βεβαίως με τα ω3 και τα ω6 που τα ξέρετε εσείς καλύτερα από μένα, πιθανότατα τις διαφορές έχουν όσον αφορά και την κυταρική δομή και λειτουργία, αλλά και το τι επίδραση έχουν στο επίπεδο το συνολικό. Είναι μια άμεση μέτρηση του μεταβολισμού των λιπιδίων. Είναι μια μέτρηση και μια ένδειξη του ποια από τα λιπίδια που είναι προφλεγμονώδη ή αντιφλεγμονώδη υπάρχουν και σε τι συσχετίζει μεταξύ τους στον οργανισμό. Είναι μια εικόνα των πραγματικών διαστάσεων της δίαιτας που κάνει ένας άνθρωπος και ταυτόχρονα δίνουν κάποιες ενδείξεις για μεταβολικές διαταραχές όπως είναι η υπερινσουλινεμία και μια σειρά ο διαβήτης και μια σειρά άλλα νοσήματα. Από αυτήν την παρουσίαση που ελπίζω να μην σας κούρασα με τεχνικά στοιχεία και γενικά από την δουλειά που έχει γίνει στο επίπεδο πολλών κεφαλαίων της ιατρικής, φαίνεται ότι καταρχήν η μεταβολομική είναι ένα επιστημονικό κομμάτι το οποίο έχει τη δυνατότητα να αποτυπώνει μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή την κατάσταση του οργανισμού, ενός κυτάρου πιο συγκεκριμένα. Με τον τρόπο αυτό ποσοτικά και αντικειμενικά μπορεί να υποδεικνύει ελλείψεις ή υπερβολές, αυξήσεις δηλαδή πέραν του φυσιολογικού σε μια σειρά από μεταβολίτες που επιδράνε στην λειτουργία των κυτάρων και με αυτόν τον τρόπο μπορούν να ερμηνευτούν οργανικές δυσλειτουργίες που οδηγούν σε παθολογία. Έτσι. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο και σε όλους τους τομείς, σχεδόν σε όλους, μέχρι και στο επίπεδο της νεοχρονολογίας σήμερα, η έρευνα που γίνεται πάνω σε αυτόν τον τομέα αυξάνει εκθετικά. Σας ευχαριστώ πολύ.